Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο των 10 Tone Profiles Season 2 Cyprus 50 Years Later. Σήμερα βρισκόμαστε στο Markham και σε αυτό το υπέροχο και ηλιόλουστο μεσημέρι, αν και έχει χιόνια έξω, κάνει ωραία αντανάκλαση. Καθίσαμε εδώ πέρα στο υπέροχο σκηνικό, παύλα σπιτικό σας, με τον κύριο Ανδρέα Ιωάννου και την κυρία Έμιλι Ιωάννου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ανοίξετε το σπίτι σας. Να σε καλά, Λεβέντη. Thank you so much for opening your house and surely gonna open your hearts too. Πρώτη ερώτηση. Είδα πάνω στα διακοσμητικά ότι έχετε τις φιγούρες αυτές, τις πολύ χαρακτηριστικές με τις πριγκίπισσες. Yes, it's my collection of the royal Dalton dolls. I've been collecting them for many years. It's a big investment, but they make me smile. So sometimes when my husband asks, another one? Yes, they make me smile. So you're looking for more now? Actually, I think I have enough. I ran out of room and I can't display them anymore. They're beautiful. Thank you. Εσείς κύριε Αντρέα, έχετε κάποια συλλογή? Όχι. Ενδιαφέρεστε να ξεκινήσετε κάποια? Όχι, Googles. Είναι καταπληκτικές. It brings back memories actually. Yes, it does. Every single one of them is special. I got it for a special occasion. That's amazing. Thank you. Κυρία Έμιλι, αφού βρισκόμαστε εδώ, από πού είστε? Είμαι από το Diorios, επαρχία Κερίνια, και ήρθα στον Καναδά όταν ήμουν 13 χρονών. 13 χρονών. Και εσείς, κύριε Αντρέα, από πού είστε? Andreas Ioannou. Εγώ είμαι Pentageia κατά ακρίβεια, περιοχή Μόρφου, επαρχία Μόρφου, επαρχία Λευκωσίας, ενορία Μόρφου. Ήρθα στον Καναδά 27 Σεπτεμβρίου του 1974. Άρεσε που θυμάται ακριβώς την ημερομηνία. Και Αντρέα, εσείς θυμάστε την ημερομηνία? Ήτανε Δεκέμβριος του 1974, την ημέρα νομίζω ήταν 6 ή 7, δεν θυμάμαι. Πάντως, όσους έχω ρωτήσει σχετικά με το πότε ήρθαν, όλοι θυμούνται, ειδικά όταν έχει να κάνει με μετανάστευση, θυμούνται συγκεκριμένα την ημερομηνία. Είναι σαν καινούργια ημερομηνία γέννησης. Είναι, να σου πω, είναι η ημερομηνία κάποιου πολύ σημαντικής αλλαγής στη ζωή σου. Δηλαδή να αλλάξεις χώρα, αλλάξεις ζωή. Είναι κάτι το οποίο το θυμάσαι. Θέλεις δεν θέλεις το θυμάσαι. Εσείς τότε ήσασταν κάπου στα 14 χρονών και εσείς 13 χρονών. 13 χρονών. Πάμε, αφού η συγκεκριμένη ενότητα και η συγκεκριμένη θεματολογία της σεζόν της δεύτερης των Central Profiles είναι η Κύπρος και το 1974, πάμε σιγά σιγά να ξεντρίξουμε το νήμα των δικών σας ζώων και να πάρουμε λίγο τα πράγματα από λίγο πριν το 1974. Πώς ήταν η ζωή στη δικιά σας ζωή? Στην Κύπρο. Ναι. Και στη δικιά σας ζωή, λίγο πριν τον πόλεμο, τι θυμάστε? Εγώ μόλις τέλειωσα τρίτη γυμνασίου, δηλαδή grade 9 όπως λέμε, ήμουν 14 χρονών. Η Κύπρος στο καταστατικό τότε δεν είναι όπως το καναδέζικο σήμερα που έχει summer job. Τελειώνει στο σχολείο και ξέρω εγώ κάπου δουλεύει, ο μαθητής δουλεύει κάπου. Στην Κύπρο τέλειωνε το σχολικό έτος, είμαστε μες στα χωράφια, πάνω στα ποδήλατα, θάλασσες. Ήταν γλέντι μέχρι το Σεπτέμβρη. Υπήρχε, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος και διορθώστε με, υπήρχε κάποιο φεστιβάλ που γινόταν στη Μόρφου τότε? Πορτοκάλια. Το φεστιβάλ του Πορτοκαλιού, ναι, αλλά όχι καλοκαίρι. Ήταν Νοέμβριο, νομίζω. Το έχετε δει αυτό το φεστιβάλ? Ναι, πήγα 1-2 φορές. Με πήραν. Οπότε έτσι θυμάσαι μια έτσι ανέμελη ζωή, μια διαφορετική έτσι παιδική. Ήτανε ζωή χωρίς έννοιες, χωρίς προβλήματα. Για μας τα παιδιά ήτανε πολύ διαφορετική ζωή από ό,τι υπάρχει εδώ μέσα. Οι δικοί σας με τι ασχολιόντουσαν? Ο πατέρας μου δούλευε στο μεταλλείο, ένα open mine 3 μίλια από όπου μέναμε, στο Cyprus Mines Corporation, αμερικάνικη εταιρεία. CMC. Ήταν open pit mine and they were mining copper. Χαλκοπυρήτη. Μας το έχουν ξαναπεί αυτό, Πίτερ, σωστά? Ναι, το έχουμε ξανακούσει ότι πολλοί τότε εκείνη την περίοδο σχολιόντουσαν, ήταν σε άνθηση το συγκεκριμένο επάγγελμα. Η περιοχή που είμαστε εμείς, οι μεγάλοι εργοδότες, ήταν το CMC, το Cyprus Mines Corporation, το open pit. Και
ο Μαγκλής, όπως το λέγαμε, ήταν κάπου 1,000 και acres of εσπεριδοειδή, δηλαδή πορτοκάλια, λεμόνια, grapefruit. Μεγάλη έκταση, μπορώ να πω ο πιο μεγάλος παράγοντας πορτοκαλιών στην Κύπρο. So, ο κόσμος ήταν μοιρασμένος μεταξύ CMC και το Μαγκλή. Okay, interesting. Είναι ωραίο perspective να το έχουμε και να ξέρει ο κόσμος ότι υπήρχαν επαγγέλματα, υπήρχε άνθηση γενικά και στο κομμάτι που μας είπατε πριν με το corporation, αλλά και με την αγροτική ζωή. Αντίστοιχα, η δικιά σας ζωή, κυρία Έμιλε, πώς ήταν λίγο πριν? Εσείς δεν είχατε γνωριστεί ακόμη, αυτά θα τα πείτε μετά. Yes, στο Καναδά γνωριστεί. Ο Καναδά μας τα κάνει. Τις ζημιές έγιναν στον Καναδά. Αλλά εμένα η ζωή πριν το 1974 ήταν πολύ όμορφη. Ζούσαμε στο Diorios, η μητέρα μου ήταν οικοκυρά στην Κύπρο, ο πατέρας μου ήταν επιπλοποιός και ήταν specialized in actually woodworking. So he would woodwork and produce beautiful furniture. So we were very comfortable, both financially, socially. We had lots of friends. We lived in a really nice house. My mother was always very house proud. And we were living very comfortably. And we were living with my yaya, was next door, my thea. And it was a very, very easy life, carefree. Πηγαίναμε, εγώ και η αδερφή μου η μεγάλη, πηγαίναμε στο γυμνάσιο Κίκου, στη Λευκοσία. Και για μένα ήταν ο πρώτος χρόνος, για την αδελφή μου ήταν ο δεύτερος χρόνος. Και ήμασταν πολύ ξένια στα παιδιά. Δεν είχαμε προβλήματα, όπως είπε και ο Ανδρέας. Δεν είχαμε φόβο. Και το 1974 το καλοκαίρι ήταν πολύ όμορφη η Κύπρος πριν να γίνει αυτή η ζημιά. Ο θείος μου, ο Κούλης με τη θεία μου τη Μίτσαν, έμεναν στον Καναδά και ήρθαν στην Κύπρο για διακοπές και ήταν στο σπίτι μας. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι να τους έχουμε μαζί μας και ο εξάδελφος μου ήταν 13 μηνών παιδάκι και ζούσαμε μια πάρα πολύ όμορφη ζωή. Μέχρι όταν χτύπησε η πόρτα μας και άρχισε ο πόλεμος, εμείς πώς το ξέραμε, ήταν ο θείος μου που ήταν από τον Καναδά, έπρεπε να πάει στρατιώτης. Μάλιστα, ήρθανε δηλαδή επίσκεψη. Ήρθανε επίσκεψη και τον πήρανε στο στρατό. Μιλάμε τώρα λίγο πριν τον πόλεμο, η Κύπρος ήταν σε μια πολύ όμορφη κατάσταση, περνάγατε καλά. Δεν είχατε κάποια, να πω σε εσάς κύριε, δεν είχατε κάποια αίσθηση ότι κάτι ψήνεται? Όχι ρε παιδιά, ήταν εξένιαση ζωή, ήταν ζωή που, πώς να σου πω, τα παιδιά ήταν παιδιά. Ο πατέρας, η μάνα να δουλέψουν, η μάνα μου εμένα έραβε σπίτι, ήταν tailor, όχι seamstress, tailor. Έκανε κουστούμια, τρίγια κουστούμια, οι γονείς δούλευαν να κάνουν τα δυνατά να ζήσουν την οικογένεια. Τα παιδιά ήταν εξάγνιαστα, η δουλειά τους ήταν να παίζουν όλη μέρα, μες στα χωράφια, σε θάλασσες, όπου υπήρχε. Φυσικά δεν είμαστε σε ηλικία να βγαίνουμε έξω τα βράδια, ξέρω εγώ. Είμαστε παιδιά, της γειτονιάς. Ναι, της γειτονιάς, με την μπάλα στα γήπεδα. Αυτή ήταν η ζωή μας. Και ξεκινάει το πόλεμος τον Ιούλιο. Ποιες ήταν οι πρώτες σας αναμνήσεις, κύριε Άντρα, τι θυμάστε από εκείνες τις μέρες? Όταν άρχισε ο πόλεμος, οι Τούρκοι χτύπησαν τα Κερίνια. Αρχίσανε με αεροπλάνα, αποβιβάσεις. Εγώ διότι ήμουν κατά κάποιον τρόπο το μαγκάκι της οικογένειας. Πόσα αδέρφια? Είμαστε 3 αδέρφια, εγώ ο μεσαίος. Μου αναθέσαν δουλειά να βγω πάνω στο σπίτι για να μπορώ να βλέπω τη θάλασσα, διότι είμαστε περίπου 1,5 μίλι μακριά από τη θάλασσα. Αν τύχει και εδώ πλοία τουρκικά να έρχονται προς την περιοχή που είμαστε εμείς, να ενημερώσω τους υπόλοιπους για να μπούμε στο αυτοκίνητο να βγούμε στα βουνά. Αυτό συμβαίνει 20 Ιουλίου? Αυτό συμβαίνει 20 Ιουλίου μέχρι που φύγαμε από σπίτι. Οπότε σας έχουν αναθέσει σε μια πολύ μικρή νεαρή ηλικία να... Ο πατέρας μου. Να φυλάτε σκοπιά μου. Ναι, εγώ ήμουν ο σκοπός της οικογένειας. Διότι ο αδερφός μου ο μεγάλος
λέει φοβάμαι να βγω εκεί πάνω. Ο μικρός ήταν 8. So εγώ ήμουνα ο στρατιώτης. Καμία ανέστηση. Επίβλεψη. Φαντάζομαι ότι στα μάτια τα δικά σας στην ηλικία που βρισκόσασταν ότι αυτό ήταν κάπως και σαν ένα παιχνίδι σε εισαγωγικά. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα. Για μένα ήταν ένα παιχνίδι, δηλαδή δεν μπορείς, σε αυτήν την ηλικία, όσο να θέλεις, δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει πόλεμος. Δηλαδή ποια ήταν η ισχύ, ποια ήταν η δύναμη. Ο σκοπός που ήμουν εκεί πάνω, εγώ το υπολόγιζα παιχνίδι, εδώ ήταν πολύ σοβαρό. Και με ρίσκο της ζωής σας, έτσι να το... Ενώ ρίσκο δεν υπήρχε διότι έβλεπα μακριά. Δηλαδή, ρίσκο δεν υπήρχε. Αλλά ρίσκο ήταν να πέσω από το σπίτι κάτω. Αλλά ήταν δουλειά, ήταν ο σκοπός μου. Αντί να είμαι στο γήπεδο να παίζω μπάλα, ήμουν παρατηρητής της οικογένειας. Πάλι παιχνίδι, αλλά διαφορετικό παιχνίδι. Σας κύριε Έμινε. Πολύ διαφορετικό. Διότι το χωριό μου Diorios ήταν μεταξύ δύο στρατοπέδων. Και είμαστε μέσα στη μέση. Τα στρατόπεδα, they were targets for the Turks. And they were bombarding them, and we were right in the middle. And I remember looking up at the sky, and it was this bloody color because of the smoke and everything else. So it was very scary for us. We were in a family of 3 girls. I'm the middle. And my youngest was 9 years old, my youngest sister. I was 13, my oldest sister was 14. And like I said earlier, my aunt and uncle were staying with us because they were in Cyprus for a vacation. We got a knock on the door. This is how we left our house. We got a knock on the door, and it was someone saying that there was going to be some kind of a battle. And our village was right in the middle. So they encouraged my dad to leave and come back when the battle was over. So we had a car, and in that car, it was 5 of us, 3 my aunt and the little boy because my uncle was taken to go to... Who informed you about that? It was a soldier. Soldier. Did they inform you that it was what kind of a battle it was? No, they just said it's better for you to take your family and leave. Okay. And then in a few days, when that's over, you can come back to your house. So my sister was sleeping. We got her in her pajamas. And everybody left. It was a Wednesday evening. We were in the car, literally about 10, 12 people. I don't know how we fit there. Και πώς σας είπαν να πάμε? Να πάμε away, πήγαμε στην Κακοπετρία. Oh, okay. Που ήταν ένα χωριό πολύ μακριά from where the battle was going to take place. It was in the mountains, right? The mountains. So we ended up going to the mountains that night. And I don't even have a baby photo. Because we left our house, similar to the way my house is today, and said, go for a few days and come back because everything is going to be okay. So we literally took a bag of clothes for 2-3 days and nothing else. Everything else was left there. You didn't know what it was about to come? We didn't know. All we knew, it was safe for our family to leave. And we've never gone back. That was the night that we left our house. I was, like I said, the whole family. We had to convince my grandmother. She didn't want to leave. She says, no, I'm fine in my house. I don't care what happens. So I remember this argument, my mother with her mother, to say, no, we need to leave. They're telling us it's dangerous to stay. And my grandmother was just, no, I am going to stay to protect our houses because my mom's house and my aunt's house were like separated by a yard. We were all living together. And we forced my grandmother to get in the car because we didn't want to leave her behind, obviously. Of course. And we left our house and have never gone back. Since then? Since then. Because the Diorios was invaded along with all the other Horia. And it was the end of us going back to our house. Εμάς ήταν κάπως διαφορετικό. Παρόλο που έκανα εγώ τον παρατηρητή της οικογένειας, αντί να έρθουν οι εισβολοί, αντί να έρθει από τη θάλασσα,
Πήγαινε Κερίνια, Διόριος, Μόρφου προς εμάς και το battle γινόταν στο χωριό δίπλα μας, έναν τουρκικό χωριό, τα Καρσιβερά. Ναι. Όταν φτάσατε σε έτσι σημείο, μιλάμε τώρα 2,5-3 μίλια μακριά από τη Πεντάγια, είπαμε καιρός να φύγουμε, διότι είμαστε οι επόμενοι. Πήγαμε στο αυτοκίνητο, πήραμε τρόφιμα μαζί μας, διότι δεν ξέραμε πόσο καιρό θα λείπουμε, τι θα γίνει, κανένας δεν ξέρει το αύριο. Και τα τρόφιμα μας ήταν ό,τι είχαμε μέσα σε τενεκεδάκια, δηλαδή κονσέρβες, πράγματα που δεν χαλάνε. Που δεν χαλάνε, διότι δεν ξέρεις πόσο καιρό θα λείπεις. Και πήγαμε πάνω στα βουνά, πήγαμε στην Ευρύχου, η οποία είναι ένα χωριό περίπου πριν την κακοπετρία. Ο πόλεμος γινόταν πριν από το σπίτι μας, δηλαδή Διόριος, Καζιβερά. Εμείς φύγαμε μακριά από τον πόλεμο και πήγαμε στο βουνό. Οπότε πάτε προς τα βουνά εσείς είδατε... We experienced it. We were looking and we were seeing the planes that were bombarding the στρατόπεδα που ήταν next to our house. And my sister, who was only 9 years old, still has nightmares. I mean, for us, it was, okay, the Turks are here, we're leaving and we're going to be safe. But for her, it was very traumatic. And she still has nightmares about that day. She was 9 years old. We literally, my mom took her from the bed in her pajamas, and that's how she left our house. At least we were closed. Yeah, it's very shocking, I think, in that age, so young, 100%. both of you, to go through that experience, and not being allowed, I think, after that to be children again. Να σου πω, δηλαδή πήρα εμπειρία δική μου. Σε αυτήν την ηλικία δεν μπορείς να καταλάβεις την ισχύ του πολέμου. Δεν μπορεί να καταλάβεις πόσο σοβαρός είναι ο πόλεμος. Δηλαδή, τι αποτελέσματα θα έχει, πόσο δυνηρός είναι, που θα καταλήξει. Είναι ένα παιχνίδι για σένα. Είναι εντάξει, κάνουν μπουμ, σπάζουν ορισμένα αυτοκίνητα, ρίχνουν ορισμένες βόμβες, τελικά φεύγουν και τέλειωσε το παιχνίδι. Έτσι το βλέπαμε, έτσι το έβλεπα εγώ σαν 14 χρονών που ήμουν. Στην ηλικία αυτή, κύριε Αντρέα, 14 χρονών, θυμάστε κάτι από το οικογενειακό σας περιβάλλον που να το θυμάστε τόσο έντονα, δηλαδή σαν μια μνήμη, πώς αντέδρασαν αυτοί οι άνθρωποι, τι έκαναν, τι σας είπαν, τι συζητήσεις ακούσατε, σαν θεατής. Κοίταξε, συζητήσεις δεν υπήρχαν. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο μας, βγήκαμε στο βουνό. Ήταν οι γονείς ως γονείς, προσπαθούν να σώσουν την οικογένεια. Μπορώ να καταλάβω αυτό το πράγμα τώρα, διότι έγινα και εγώ γονέας. Αλλά τότε ήταν εντάξει, ο παπάς, η μάμα θα μας προσέξουν, θα κάνουν τι κάνουν. Δεν μπορούσα να καταλάβω εγώ, δηλαδή καταλάβαινα, αλλά το πόσο δυνηρό ήταν το τι έπρεπε να κάνουν, δεν μπορούσα να το διανοηθώ. Ήταν κάτι που κάνει ο πατέρας ή η μάνα για να προσέξουν τα παιδιά τους. Εντάξει. Να πάμε και η απόφαση κιόλας να φύγετε, η γρήγορη αντίδραση είχε να κάνει με τους γονείς σας. Ακριβώς. Ήταν να πάμε στα βουνά. Εντάξει. Γιατί πολλοί κόσμος, από όσο ξέρω, δεν ήξερε τι να κάνει. Ναι. Δεν ήξερα αν δεν υπήρχε τόσο μεγάλη ενημέρωση, γιατί έγινε ξαφνικά. Ναι, δεν ήταν μόνο αυτό. Κανένας δεν ήξερε. Ξέραμε ότι ο πόλεμος είναι δίπλα μας, πρέπει να φύγουμε, διότι μπορεί να μας βομβαρδίσουν εμάς, μπορεί να σκοτωθούμε. Πρέπει να φύγουμε μακριά από τις σφαίρες. Εντάξει, πήγαμε στα βουνά. Εν τω μεταξύ, η μισή Κύπρος έφυγε και πήγε στα βουνά. Γεμίσαν τα σπίτια. Τώρα που να μείνουμε. Στην Ευρύχου που είμαστε εμείς, βρήκαμε ένα σπίτι που ήταν οικοδομένο, μόλις χτιζόταν, χωρίς παράθυρα, χωρίς πόρτες, και είπαμε θα μπουν οι γυναίκες και τα μικρά παιδιά μέσα. Εμείς οι αντρακλάδες οι μεγάλοι θα κοιμόμαστε έξω, μέσα στον ελαιόνα, κάτω από τα δέντρα. Και αυτοί έτσι περάσαμε, δηλαδή. Ήταν οι άντρες έξω κάτω από τα δέντρα, οι γυναίκες με τα μικρά τα παιδιά μέσα στο σπίτι, χωρίς πόρτες, χωρίς παράθυρα, και είναι κατάστρωμα ένας δίπλα από τον άλλο, στο πάτωμα, το οποίο δεν ήταν πάτωμα τελειωμένο, ήταν πάτωμα, χώμα, πέτρες. Ναι, πέτρες. Αλλά τουλάχιστον είχαν στέγη από πάνω τους.
Εσύ σε Κακοπετριά. Πήγαμε σε Κακοπετριά και μπήκαμε μέσα σε ένα σχολείο. Ήταν ένα σχολείο και ανοίξαν τις πόρτες για να μπουν οι άνθρωποι που φύγαν από τα σπίτια τους. Εκεί στο σχολείο ήταν ο αδελφός της μάνας μου, η νύφη της, τα παιδιά τους. Βρήκαμε την οικογένεια μας που ήταν σε διαφορετικά χωριά, όλοι μέσα σε εκείνο το σχολείο. Και θυμάμαι, μας έδωσαν blankets και κοιμόμαστε στο floor, along with so many other people. It was so crowded. I remember wanting to go to the bathroom and I had to line up from here to Timbuktu. Like the line up to the bathroom was just unreal. We stayed there for about 4 days. And then my other uncle who left from Morphou ended up in Lemesό. Και στη Λεμεσό βρήκε ένα σπίτι που ήταν τους Εγγλέζους. Και επικοινώνησε με τον πατέρα μου και του λέει, βρήκαμε ένα σπίτι, πάρε την οικογένειά σου να μην κοιμάστε στο floor του σχολείου και έλα στη Λεμεσό να μείνουμε μαζί. Πήγαμε εμείς στη Λεμεσό, το σπίτι ήταν πολύ μεγάλο, πολύ ωραίο, αλλά εκεί μέσα μείναμε, ήταν 5 οικογένειες. 25 άτομα ζούσαμε σε αυτό το σπίτι και κάθε οικογένεια είχε έναν τόπο να κοιμούμαστε. Φυσικά στο πάτωμα κοιμούμαστε. Μαγειρεύαμε όλοι μαζί, 25 άτομα μέσα σε ένα σπίτι. Πόσο καιρό καθίσατε εκεί? 3 μήνες μέχρι να έρθουμε στον Καναδά. 3 μήνες. Εσείς, κύριε Ανδρέα, στην Ευρύχου πόσο καιρό καθίσατε? 2 μήνες, μέχρι τις 19-20 Σεπτεμβρίου περίπου. 20 Σεπτεμβρίου και τι έγινε μετά? Ο αδερφός μου ο μεγάλος ήταν 18 χρονών. Εγώ 14, ο μικρός 8. Ξυπνήσαμε μέσα στον Ελαιώνα ένα πρωί και μου λέει ο πατέρας μου, Ανδρέα, του λέω τι είναι. Μου λέει πηγαίνεις στον Καναδά. Του λέω κάνω τι? Μου λέει είναι η θεία σου. Ήταν η αδερφή της μάνας μου στον Καναδά. Μου λέει κοίταξε, θα χάσουμε τον αδερφό σου στον πόλεμο. Διότι υπήρχε το πολεμικό καταστατικό της Κύπρου ήταν ότι όταν περάσεις τα 15 χρονών ηλικίας πρέπει να μείνεις να κάνεις επιστράτευση. Δεν μπορείς να φύγεις στη χώρα μέχρι να κάνεις το στρατό. Εγώ ήμουνα γενέθλια 1η Οκτωβρίου. Ήταν περίπου 19-20 του Σεπτέμβρη και μου λέει ο πατέρας μου, γεια μου, θα χάσουμε τον γιο σου, τον αδερφό σου τον μεγάλο. Πρέπει να φύγεις πριν τα γενέθλια σου. Έχουμε 10 μέρες. Εντάξει, μέσα. Πήγαμε στο αυτοκίνητο, πήγαμε στη Λευκοσία. Η άλλη μου η θεία της μάρας μου αδερφή μικρή ήταν αστυνομικός με μέσο. Μου εκδώσανε ένα, τον καιρό εκείνο λεγόταν πάσο. Ήταν certificate of identity basically. Ουσιαστικά αυτό που μας δείξατε και ναι, ακριβώς. Ήταν certificate of identity το οποίο μπορούσε, διότι δεν είχαμε διαβατήρια για να μπορέσω να φύγω από τη χώρα. Αυτό έγινε περίπου τις 20 Σεπτεμβρίου. Ένα έγγραφο το οποίο το κρατάτε τόσο καλά φυλαγμένο. Το πρώτο πράγμα που μας δείξατε όταν ήρθαμε. Ναι, πολύ συγκινητικό. Το έχω. Ήταν το διαβατήριο μου χωρίς να έχω διαβατήριο. Βασικά μια φωτογραφία είναι ο Ανδρέας Ιωάννου, γεννήθηκε στο τάδε μέρος αυτός ο πατέρας τη μάνα. Φύγε, πάρ' το χαρτί, φύγε. Σε 2-3 μέρες έφευγε πλοίο από τη Λεμεσό. Ήμουν πάνω στο πλοίο 3 μέρες. Μόνος σας ταξιδεύσατε? Μόνος μου 14 χρονών. Μόνος σας 14 χρονών. Και με μια μεγάλη βαλίτσα. Έχει ιστορία η βαλίτσα. 3 μέρες μέσα στο πλοίο ήταν το Αταλάντε και το Ινούσε. Ήταν τα 2 μοναδικά πλοία. Ο λόγος που δεν μπορούσα να φύγω με αεροπλάνο είναι διότι το αεροδρόμιο βομβαρδίστηκε. Ο μοναδικός τρόπος έξω από την Κύπρο ήταν αυτά τα 2 πλοία, το Ινούσε και το Αταλάντε. Ήταν η τελευταία ταξίδι του Αταλάντε. Ήμουν πάνω στο πλοίο 3 μέρες. Πήγα Ελλάδα με τις 20... Έφυγα 24 Σεπτεμβρίου. Ήμουν Ελλάδα 27 το πρωί. 27 Σεπτεμβρίου το πρωί. Στις 8 περίπου η ώρα. 11:30 ήταν η πτήση μου έξω με το CPR, θυμάσαι αυτή την αερογραμμή. Canadian Pacific Airways. Δεν την γνωρίζω, αλλά όπως είναι και το CP Rail. Ήταν το CP Air back then.
Είχα 3 ώρες να πάω, 3 ώρες και μισή να πάω στο αεροδρόμιο. Πήρα ταξί από το Μόλον του Πειραιά, πήγα αεροδρόμιο μέσα στο αεροπλάνο και ήρθα Καναδά. Τι σκεφτόσασταν καθ' όλη τη διάρκεια, θυμάστε την Δεν ήταν λόγω σκέψης, δεν είχα πρόβλημα. Ήταν ζωή, ήταν με στείλαν να φύγω, εντάξει, θα πάει στη θεία σου, εντάξει, θα πας με πλοίο αεροπλάνο, εντάξει. Δεχτήκατε ουσιαστικά τις εντολές της οικογένειας, αλλά ήταν για το καλό σας, για να γλιτώσετε από κάτι. Ναι, για να μην, διότι αν έμενα να γίνω 15 χρόνων δεν μπορούσα να φύγω. Και εγώ τι ήξερα από πόλεμο, από όπλα, από να σκοτώνω εχθρούς, 0, ήμουν μονάκι. Εσείς, εσείς κύριε Έμιλη, αντίστοιχα, γιατί προσπαθώ να το πάρω στο ίδιο timeline. Ήσασταν στη Λέμεσο. Εμείς είμαστε στη Λέμεσο και ζούσαμε μέσα σε ένα σπίτι 25 άτομα. Εν τω μεταξύ, πριν τον πόλεμο, ο πατέρας μου έχει 2 αδελφούς εδώ στον Καναδά, τον Κώσταν και τον Κούλιν. Ο Κούλης actually ήταν που ήρθε στην Κύπρο για vacation. Τα κατάφερε ο Κούλης με την οικογένειά του να έρθει πίσω στο Καναδά γιατί ήταν Καναδοί και ήρθανε με το support του Canadian government. So, όταν ήρθαν εδώ, μας είπαν θα έρθετε στον Καναδά, δεν θα μείνετε στην Κύπρο. Εν τω μεταξύ διαβήματα για να έρθουμε στον Καναδά τα κάνανε πριν τον πόλεμο. Μας κάνανε πρόσκληση και ήταν όλα τα χαρτιά μας έτοιμα, αλλά η μάνα μου και ο πατέρας μου, όπως σας είπα, είχαμε πολύ ήσυχη και πολύ καλή ζωή στην Κύπρο. Δεν είχαμε αυτόν το να πάμε στον Καναδά για καλύτερη ζωή. Η μητέρα μου είχε πολύ περιουσία. Είχαμε το σπίτι μας πολύ άνετο, πολύ όμορφο. Είχαν τα plans in place. Για μας ήμασταν 3 κορίτσια. Είχαμε και τα περιβόλια. Είχε πάρα πολύ περιουσία. Όπως οι περισσότεροι στο πάνω μέρος της Κύπρου ήταν πολύ ευκατάστατοι. Absolutely. Και ο παππούς μου ήταν ένας από τους πιο πλούσιους της οικογένειας σε γη, πολύ περιουσία. Όταν η μάνα μου λέει τι να πάω να κάνω στον Καναδά, ο πατέρας μου είχε τη δουλειά του, αυτή ήταν πολύ comfortable στο σπίτι της, εμείς πηγαίναμε να σπουδάσουμε, ήταν τα plans all in place, because η ζωή μας ήταν πολύ ωραία στην Κύπρο. Αλλά όταν έγινε ο πόλεμος, το καλό ήταν ότι οι θείοι μου εδώ μας βοήθησαν και είπαν, κάτσετε μέσα σε 3 μήνες, είμαστε από τους πρώτους που φύγαμε. So, πήγαμε στο αεροπλάνο, actually the same thing. We had to leave from Cyprus with a boat. Το Ινούσε. I think ήταν το Ινούσε. Εγώ δεν πολύ θυμάμαι. 3 ημέρες στη θάλασσα, να πάμε στον Πειραιά και μετά θα παίρναμε αεροπλάνο από το Πειραιά. Εσείς ταξιδέψατε μόνοι σας? No, με την οικογένειά μου. Πατέρας, ήρθαν οι αδερφές σας? Yes. Πατέρας, μητέρα. Μητέρα, όλοι μαζί. Ναι, και φέραμε τη βαλίτσα μας, σας είπα, δεν είχαμε τίποτα. Ήταν γεμάτη blankets, στρατιωτικές κουβέρτες. Αυτά ήταν μέσα στη βαλίτσα μας. Τις έχετε ακόμα? Η μάνα μου μπορεί να έχει. Στρατιωτικές κουβέρτες ήταν το μοναδικό πράγμα που είχαμε. Είναι αυτά που μας δώσαν ως πρόσφυγες. Μέναμε στους Ελαιώνες για να μην ξεμπαγιάσουμε το βράδυ. Μας δώσανε στρατιωτικές κουβέρτες για να μην μένουμε λίγο, να σκεπάζουμε, να μένουμε λίγο ζεστοί. Και αυτές τις κουβέρτες πάμε στον Καναδά. Ήταν τα μοναδικά ρούχα που είχαμε. Γεμίσαμε τις βαλίτσες και ήρθαμε στον Καναδά με κουβέρτες. Και όταν ήρθαμε εδώ, φυσικά Δεκέμβριο. Είναι βασικά τώρα κόλλησε στο μυαλό μου στην εικόνα αυτή της. Έρχεστε σε μια τόσο παγωμένη χώρα, τόσο μεγάλη απόσταση. Με μηδέν ρουχισμό. Με κουβέρτες στρατιωτικές. Δεν είχαμε πόσο ηρωνικό είναι όλο αυτό. Μιλούμε Αύγουστο Κύπρο, 35-40 βαθμούς. Ερχόμαστε στον Καναδά, στο σημερινό καιρό. Με σορτσάκια, t-shirts. Πριν 50 χρόνια από ο Καναδάς, the winter, είναι Μάιο τώρα. Τον καιρό εκείνον ήταν πολύ Έχω ακούσει κάτι στιγμένα χιόνια. Πολύ πιο ισχυρός χειμώνας από ό,τι έχουμε σήμερα. Πάρα πολύ πιο ισχυρή χειμώνα. Προσπαθώ να σκεφτώ τις εικόνες μέσα από τα μάτια σας ουσιαστικά. I'm trying to picture what you have seen. It was traumatic. Να σου πω. Όταν μεταναστεύσεις για μια καλύτερη ζωή,
είσαι κατά κάποιον τρόπο προετοιμασμένος. Κατά κάποιον τρόπο δηλαδή, ξέρεις τι θα αντιμετωπίσεις, κάνεις ένα study, είσαι ψυχολογικά, πνευματικά έτοιμος να αντιμετωπίσεις διαφορές. Όταν φύγεις διότι πρέπει, φεύγεις με τα ρούχα που φοράς που λέμε, είναι μηδέν προετοιμασία. So, σε ρίχνουν. Ήρθα μέσα σε αυτήν τη χώρα με μηδέν, χωρίς να ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Σε ρίχνει κατάσταση, γίνεται ένας πόλεμος που δεν έχεις επιλέξει και λόγω αυτού του πολέμου αναγκάζεσαι να φύγεις και να αλλάξεις ουσιαστικά τη ζωή σου που μπορεί να μην είχες και σκοπό να την αλλάξεις. Το γεγονός είναι και το γεγονός ότι δεν είσαι έτοιμος, δεν είσαι προετοιμασμένος, δεν ξέρεις που είσαι. Δεν προλαβαίνεις. So, πηγαίνεις από μέρα σε νύχτα σε μηδέν χρονικό διάστημα και δεν έχεις καιρό να προετοιμαστείς. Πριν προχωρήσουμε στον Καναδά, να πάμε μετά. Εμείς σαν δική σας... Ο γαμπρός μου, της αδελφής μου, ο άντρας, το λένε και αυτόν Ανδρέα, αυτός ήταν, οδηγούσε, πώς το λένε, το... Land Rover, και he was right in the fire. But, τύπα ξύλο, everything was fine, he's safe. But again, that mental trauma that was experienced, he still talks about watching his friends die in front of him. It does exist. And it does exist not just from the people that they went through that. I can talk from my experience too, that I can sense that through my family. So because our families have been talking about it, it carries through us, and it is not ashamed to talk about it. It is there, and we need to talk about it, and we need to bring also from our end some kind of peace in our souls. Yeah. Το τι θα έλεγα είναι ότι δεν έχουμε συγγενείς που ήταν στον πόλεμο, ή πεθάναν στον πόλεμο, αλλά ξέρω πολλοί κόσμο που ήταν επιστάρευση, ήταν στρατιώτες όταν έγινε ο πόλεμος, δηλαδή πρώτη γραμμή που λέμε, και πολεμήσαν. Είναι κατά κάποιον τρόπο νόρμο, αλλά είναι κατά κάποιον τρόπο traumatized. Worked. Yeah. Δηλαδή, lack of better word, worked. Δηλαδή... Καμιά ιστορία που θα ακούσει. Το τι προσέχω ότι είναι τη στιγμή που θα μπεις πόλεμο, αλλάζουν. Είναι σαν να πατάς το switch. I think it's kind of a human nature to go to that survival mode. Δηλαδή και εγώ έζησα τον πόλεμο. Δηλαδή όταν πριν να φύγουμε, να έρθουμε στον Καναδά, όταν μέναμε στους Ελαιώνες, τα αεροπλάνα τα τουρκικά βομβαρδίζαν τα καζιβερά, διότι, παρόλο που ήταν τουρκικό χωριό, διότι οι Έλληνες προσπαθήσαν να μπουν μέσα. Και βομβαρδίζαν τα καζιβερά και ερχόντουσαν να στρίψουν πάνω από την Ευρύχου. Πάνω από εκεί που κοιμούμασταν εμείς. Τα βλέπατε. Ναι, μιλάμε τώρα 200 μέτρα πάνω από τις ελιές. Και όταν ζεις πόλεμο, φτάσαμε ένα σημείο, διότι είμαστε περίπου 2-2,5 μήνες μέσα στους Ελαιώνες. Κοιμάσαι με το... Κάπου που βλέπεις τηλεόραση, παρακολουθάς τηλεόραση και βλέπεις πόλεμους και ακούεις το είναι αυτό το πράγμα. Κοιμόμαστε με αυτούς τους ήχους, ξυπνούσαμε με αυτούς τους ήχους, ήταν τρόπος ζωής, αλλά δεν μας πείραξε. Δηλαδή, εγώ μιλώ προσωπικά. Έγινε normalized. Ναι, ήταν normal εμένα. Δεν με πείραξε ψυχολογικά, πνευματικά, που να έχω πρόβλημα σήμερα. Αλλά βλέπω αυτούς που ήταν μέσα, ήταν στρατιώτες. Είναι αυτοί που ρίχνανε τις σφαίρες, είναι αυτοί που κρατούσαν τα όπλα. Τους τη βίδωσα, έχουν μία... Όταν ανοιχτεί η συζήτηση για τον πόλεμο, υπάρχει ένα switch. Και αυτά τους βλέπεις, κόσμο που ξέρω, δηλαδή πολλούς καλούς φίλους μου. Διότι μιλάμε, αυτός ο κόσμος που ήταν μέσα στο στρατό, οι στρατιώτες μας τότε, είναι άνθρωποι που είναι 4 χρόνια πιο μεγάλοι από μένα. Τώρα είμαστε παρέες. Τότε ήμουν εγώ 14, αυτοί 18-19. Μεγάλη διαφορά. Αλλά τώρα είμαστε 4 χρόνια διαφορά. Είμαστε όλοι ενήλικες. Και τους βλέπω ότι όταν γίνει συζήτηση για τον πόλεμο, είναι σαν να πατάς το switch. Δηλαδή αλλάζω. Είναι
Ναι, γιατί πιστεύω ότι είναι μια τόσο έντονη εμπειρία ψυχικά, γιατί κανείς δεν γεννιέται με την προϋπόθεση να πάει να πολεμήσει, να σκοτώσει, να περάσει από ένα τέτοιο ταξίδι. Αλλά κλείνει αυτό είναι ένα κουτί που κλείνει μέσα σου και όταν πας να το ανοίξεις, το ενεργοποιείς και ξεκινάει. Κοίταξε, καταλαβαίνω Γιατί μου το είπατε πριν μου ρωτήσατε κάτι πολύ συγκεκριμένο και η ερώτηση αυτή κάπως με τρίκαρε μέσα μου. Αν έχω βιώσει πόλεμο. Δεν έχω βιώσει πόλεμο. Και δεν μπορώ να φανταστώ με κανέναν τρόπο άνθρωπο να βιώνει πόλεμο. Γι' αυτό προσπαθώ να καταλάβω μέσα από τις συνεντεύξεις. Είναι αυτό που λέω. Κοίταξε, να ζήσεις πόλεμο όπως ήμουν εγώ 14 χρονών και ήμουν κοντά αλλά ήμουν απ' έξω. Δεν κρατούσα το όπλο. Ναι. Είναι διαφορετικό από να κρατάς όπλο και να σκοτώσεις κάποιον. Ναι. Σίγουρα. Το ψυχολογικό τραύμα είναι πολύ ισχυρό. Υπολογίζω. Γιατί σκοτώνεις έναν άνθρωπο. Ναι, αν είναι ένας, εντάξει, αν είναι 15, 50, 100, ένας θεός ξέρει πόσους. Είναι φορτίο πιστεύω που κοβαλάς. Είναι ψυχολογικό ότι πήρες τον πατέρα, τον αδερφόν, τον γιον κάποιου. Ναι. Αν είναι 5, 10, 100, ένας θεός ξέρει. Είναι το ψυχολογικό, το πνευματικό, το πρόβλημα, το πώς αντιδρά ο άνθρωπος. Σου λέω, το βλέπω σε φίλους μου που μιλώ τώρα, που ξέρω ότι ήταν στρατιώτες. Μ' αρέσει η συνέστηση και το πώς το έχετε φιλοσοφήσει και ευχαριστώ πάρα πολύ που το μοιράζεστε. Φεύγετε από την Κύπρο, φτάνετε Καναδά. Okay. Ωραίο πρόβλημα. Εσύ. Φτάσαμε Καναδά, ήταν Δεκέμβριος. Και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, διότι already 2 αδελφοί του πατέρα μου ήταν εδώ. Μας καλωσόρισαν, μέναμε στο σπίτι του θείου μου που ήταν στην Κύπρο για holiday. Είχαν ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια και μέσα στο διαμέρισμα έμενε αυτός με την οικογένειά του, τη γυναίκα του και τα 2 του τα παιδιά, ο παππούς που ήταν ο πατέρας του πατέρα μου και εμείς 5 άτομα. Και έτσι αρχίσαμε ζωή στον Καναδά. Πού ήταν? Ήταν στο Scarborough. Το πρώτο πράγμα που έκανε η θεία μου όταν ήρθαμε, όπως είπαμε δεν είχαμε τίποτα και ήρθαμε -20, -25, χιόνια, βουνά που δεν ξαναείδαμε, μας πήραν και μας αγόρασαν παλτά, μπότες, winter hats. Ρουχισμό, γιατί και μας έγραψε στο σχολείο. 13 χρονών και 14 και 9 χρονών η μικρή. Ξέρατε καθόλου αγγλικά? Τίποτα. Μας ρωτούσαν το όνομα μας και βλέπαμε τίποτα καθόλου. Και μας έγραψε στο σχολείο, όσο μας βοήθησαν πάρα πολλά. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την οικογένεια μας εδώ. Μας πήραν σπίτι και μας φιλοξένησαν. Δεν μπορώ να σου πω πόση είναι ευχαριστία να έχουμε από αυτούς τους συγγενείς. Και φαντάζομαι ότι σας βοήθησαν στο να ενταχθείτε to be part of a different culture too, right? Yeah. Because being in Cyprus, a European very country, different. not then, but I mean a country in Europe, but moving to such a long distance in 74. Yeah. And coming to the other edge of the world. Without a word of English, without the culture, like you said. Πήγαμε σχολείο και εγώ ήθελα να φοράω την yellow skirt, that was my favorite. Αυτή η yellow skirt ήταν καλοκαιρινή. Και πήγαινα στο σχολείο με το yellow skirt και με κοροϊδεύανε. Μετά η θεία μου λέει, κορίτσι μου, αυτή τη φούστα θα τη φοράς το καλοκαίρι, πρέπει να φοράς χειμερινά ρούχα. Ήταν ευχάριστο γιατί νιώθαμε safe. Είχατε και ένα support system. We had a really good support system and we are blessed because I don't know whether everybody had the support. So the first thing we stayed με τη θεία και το θείο για 3 μήνες και ο πατέρας μου άρχισε δουλειά γιατί είπαμε ήταν επιπλοποιός και είχε trade και ήταν και very good. So as soon as my father got a job and started earning money, we were able to rent our own little apartment. And that's when we moved from my uncle και πήγαμε να ζήσουμε μόνοι στο σπίτι μας. Η μάνα μου
ήταν queen στην Κύπρο. Είχε πορσελάνες, είχε τα καλύτερα μαχαιροπύρουνα, είχε τα καλύτερα πιάτα, γιατί όπως είπαμε ήρθε από well-off οικογένεια. Και θυμάμαι η μάνα μου πήγε στο Honest Steads, που ήταν το warehouse, να πάρει πυρούνια, μαχαίρια, πιάτα και τα έβλεπε και λέει και θυμότανε τα δικά της. Ήτανε culture shock για τη μάνα μου. Εν τω μεταξύ αρχίσαμε το σπιτικό μας, είχαμε κρεβάτια γιατί ο πατέρας μου τα έφτιαξε μόνος του και πήραμε και λίγα κουζινικά, 2-3 καρέκλες και αρχίσαμε τη ζωή στον Καναδά. Στο σχολείο που πηγαίναμε, δεν καταλαβαίναμε εγγλέζικα, δεν είχαμε support εκεί. We felt we were bullied, we were made fun of, our names, the way we dressed, the way we carried ourselves. So it wasn't a very fun time. Like we loved our life with our... From our world. Yeah, and then we came here and we had a lot to endure, but that also made us stronger. And we wanted to prove more. Exactly. After that. And you know, it made us stronger in a way where, you know, God doesn't give you more than what you can handle. So we had that spiritual kind of feeling, and my mother was always our best supporter. She kept saying, you know, we got out of the war, we're all alive, we're going to make it. And day by day, we flourished. The strength, right? The strength that came with that. When you think about where we were and the culture shock that we had, it was very painful, but also an opportunity for us to be stronger. And to start a new life. And to start a new life. Κύριος Ανδρέας, το βλέπω δίπλα ότι θέλει να περιγράψει. εμένα ήταν κάπως... Χωρίς να ξέρω, αισθάνομαι ότι θα μου πείτε κάτι εντελώς αντίθετο. Ναι, πολύ διαφορετικό. Γιατί ήρθατε μόνος σας. Εγώ ήρθα μόνος μου, ήμουν 14 λέω με μια μεγάλη βαλίτσα γεμάτη κουβέρτες. Στρατιωτικές κουβέρτες. Θυμήστε μου, είχατε κάποιον εδώ. Ήταν η αδερφή της μάνας μου. Αδερφή της μάνας σας. So, όταν είπαμε, έφυγα από την Κύπρο 24 Σεπτεμβρίου, ήρθα 27. Διότι 3 μέρες ταξίδι με το πλοίο, 1 με το αεροπλάνο. Όταν κατέβηκαν το μεταξύ, όταν εισηγήθηκε ο πατέρας μου θα πάει στον Καναδά, στη θιά σου του λέω να κάνω, μου λέει από σχολείο, Λεβέντη μου, στον Καναδά είναι πιο καλά τα σχολεία, είναι ξέρω εγώ, εντάξει, μέσα. So, έρχομαι στον Καναδά χωρίς διαβατήριο, με αυτόν το μεγάλο το πάσο, το χαρτί, ότι identity. Ότι εσείς είστε εσείς. Ότι εγώ λέγω με Ανδρέας Ιωάννου και αυτή είναι η φωτογραφία μου. Και κατεβαίνω στο αεροδρόμιο στο Καναδά, στο Τορόντο, και διότι δεν ήξερα εγγλέζικα, έπρεπε να περάσω από διερμηνέα. Μου λέει ο διερμηνέας, γιατί ήρθες στον Καναδά, να πάω σχολείο. Μου λέει να πας πού, Λεβέντη μου, να πάω σχολείο. Μου λέει πότε μπορείς να πας σχολείο χωρίς. Συνοδό κιόλας. Ας το συνοδό, χωρίς διαβατήριο, αφού ούτε διαβατήριο να έρθει στη χώρα δεν έχει. Το σχολείο που το βρήκε. Όταν φτάσατε στον Καναδά, ξέρανε ότι για ποιους λόγους φύγατε από την Κύπρο. Ναι, αφού ούτε διαβατήριο δεν είχα. Ήμουνα κατά κάποιον τρόπο παράνομος. Γιατί αυτό το χαρτί που μου δείξατε πριν δεν μετρούσε εδώ, δεν το ήταν temporary passport για να μπορείς να φύγεις από τη χώρα, provided ότι είσαι κάτω από 15 χρονών. Okay. Και λεγότανε πάσο. Εν τω μεταξύ, παρένθεση που κάνω εδώ, τώρα που ήρθε συνειρμικά με την ηλικία σας και ότι δεν νομίζω να μπορεί κάποιο παιδί να ταξιδέψει πλέον σε αυτή την ηλικία μόνος του. Ήταν υποχρεωτικό. Υπερατλαντικό ταξίδι, πρέπει να έχει συνοδό και ελπίζω να μην κάνω λάθος. Κοίταξε, το αεροπλάνο ήταν το εύκολο πράγμα, το πλοίο ήταν δύσκολο. 3 μέρες μέσα στο πλοίο μόνος σου. Αυτό ήταν το δύσκολο. Και τρικυμίες. Η θάλασσα μεταξύ Κρήτης και Κύπρου είναι πολύ ισχυρές τρικυμίες. Αλλά, anyway, όταν κατέβηκα στο Τορόντο, τι ήρθε να κάνει, Λεβέντη μου, να πάω σχολείο. Ποιο σχολείο? Αυτό σας είπα. Ναι, εγώ έτσι ήξερα ότι ήρθα στον Καναδά να πάω σχολείο. Ποιο σχολείο? Τελικά τι έγινε? Να κάνουμε long story short που λέμε. 2 μέρες φυλακή. Ο θείος μου εντωμεταξύ περιμένει πάνω. Να με παραλάβει ο θείος μου. 2 μέρες φυλακή. Στις 29 κατεβαίνει ο θείος μου κάτω. Μου λέει, Ανδρέα μου, λέει, εντάξει, τα φτιάξαμε, μπορείς να έρθεις μαζί μας, θα έρθεις ως τουρίστας, μην τους πεις ότι ήρθες για σχολεία ιστορίες. Του λέω, με ρωτήσαν, τους είπα τι ξέρω. So, anyway, long story short,
μένανε ο θειός μυθιά μου νοικιάζανε διαμερίσματα στο Jamestown, Sherborne and Bloor. Okay. So έμενα μαζί τους ένα one bedroom, ένα υπνό δωμάτιο διαμερίσμα, μέναμε μαζί. Όπως έλεγε η Emily, με πήραν έξω, Eaton Simpson, Sears back then, ρουχισμό, ιστορίες, χειμωνιάτικα, ρούχα κτλ. Μπόντες, το οποία πράγματα τα οποία ούτε ξέραμε ότι υπήρχαν λόγω κυπριακού κλίματος, αυτά τα πράγματα δεν χρειάζονται. Ναι. Και μετά όταν ήρθε ο πατέρας μου, μάνα μου το Μάιο του 1975, μιλάμε τώρα μετά από 7 μήνες, ήταν ο πατέρας μου, μάνα μου και τα 2 μου αδέρφια, 4. Εγώ 5, ο θείος μου, η θεία μου 7, μέσα σε ένα υπνοδωμάτιο. Οπότε ήρθε και η υπόλοιπη οικογένεια. Ναι. Ακριβώς, ήρθε το Μάιο του 1975. Τώρα είμαστε 7. Πώς ήταν αυτή η ένωση? Ήταν πολύ κόσμο μέσα σε ένα δωμάτιο. Έπρεπε να κάνουμε break off, να φύγουμε, να πάμε να ζήσουμε μόνοι μας. Ο πατέρας μου βρήκε δουλειά πιατά σε ένα εστιατόριο. Μάζεψε 200, 300, 200, $300, ξέρω εγώ, και νοικιάσαμε ένα διαμέρισμα πάνω από ένα γουναράδικο μέσα στο Danforth. Εν τω μεταξύ... Υπάρχει ακόμη το διαμέρισμα αυτό? Ναι. Και μας είπε ένα αριθμό? Ναι. Θυμάμαι και ποιος το είχε. Μπορώ να πω. Λεγόταν Astoria First. Okay. Castoria First. Okay. Ήταν just west of Carlisle, on the north side of the street. I can't picture that. Ήταν Castoria First. Και μπαίναμε από πάνω, εν τω μεταξύ από πάνω, τα κρεβάτια μας ήταν οι στρατιωτικές κουβέρτες. Wow. Ήταν Μάιο, εν τω μεταξύ μόλις ήρθα εγώ, με πήρε η θεία μου σε ένα σχολείο στο Greenwood ESL, English as a Second Language School, στο Greenwood and Danforth, για να μάθω εγγλέζικα. Διότι έπρεπε κατά κάποιο τρόπο να ζήσουμε μέσα σε αυτήν τη χώρα, ήμουνα στο Greenwood. Τελείωσε το σχολείο τον Ιούνιο, δούλευε ο πατέρας μου πιατάς σε ένα εστιατόριο στο Bay and Gerard, λεγόταν Nicholson's Restaurant. Και διότι έπρεπε να οικονομήσουμε λεφτά, πήρα εγώ την πρωινή βάρια πιατάς και ο πατέρας μου τη βραδινή βάρια πιατάς. Έκανα εγώ $100 τη εβδομάδα, 110 ο πατέρας μου διότι ήταν νυχτερινός. Όταν πληρωνόμαστε τέλος της εβδομάδας του έδινα το $100, μου έδινε ο πατέρας μου πίσω 10 για να μπορώ να ζήσω και τα 90 πηγαίνανε στο ταμείο μέχρι που κάναμε $1,000 και μπορούσαμε να αγοράσουμε κρεβάτια. Τι ωραίες ιστορίες πραγματικά και είναι μπράβο σας. Είχαμε $1,000 savings. Εν τω μεταξύ μέχρι τότε και που είμαστε πάνω στις στρατιωτικές κουβέρτες. Πήγαμε στο Μπόζιο που είχε ένα furniture store κάτω στο Danforth. Και πήραμε single, just το mattress, χωρίς box spring, χωρίς πόδια, just the mattress για να μην είμαστε στο πάτωμα. Και για να κάνουμε celebrate ότι θα κοιμηθούμε πάνω σε κρεβάτια απόψε. Θυμάμαι πήγε ο πατέρας μου στο liquor store και αγόρασε ένα μπουκάλι σπουμάντι παμπίνο, sparkling wine, $3. Να κάνουμε celebrate, σαμπάνια απόψε διότι θα κοιμηθούμε μόνο σε κρεβάτια. Εντάξει, βλέπω τη χαρά σας που το περιγράφετε και πόσο σαν να μπαίνω στη στιγμή. Ναι, ήταν μεγάλο γεγονός. Ήταν μεγάλο γεγονός. Αντί πάνω σε στρατιωτικές κουβέρτες πάνω στο πάτωμα θα κοιμηθούμε μόνο σε κρεβάτια απόψε. Είναι πολύ συγκινητικό. Ναι, έτσι αρχίσαμε. Και μετά από αυτό το celebration, πώς άλλο celebration, εσείς οι δύο πού γνωριστήκατε? Ποιος θέλει να το πείτε εσείς? Well, let me... θα το πω εγώ. Ήταν ένας γάμος στο Kitchener. Yes. Εγώ γνώριζα τη μεριά της νύφης, η Έμιλη τη μεριά του γαμπρού. Γνωριστήκαμε στο γάμο μέσω κάποιου... Ήταν φίλοι σας, συγγενείς σας? Μας ήταν χωριανοί του πατέρα μου από την Κύπρο, μιλάμε. Μας ήταν φίλοι του πατέρα μου. Θυμάστε το ζευγάρι, ο Βάσος και η Σίλβια. Βάσος και η Σίλβια στο γάμο και τώρα το κάνουμε joke. Ναι, είχαμε έναν κοινό φίλο, ένας χωριανός μου εμένα, όπως είπε
Ο πατέρας της ήταν από την Πεντάγια, το χωριό μου εμένα. Ναι. So, είχαμε έναν κοινό φίλο από την Πεντάγια που ήταν συγγενής αδερφός της γυναίκας του θείου της. So, εγώ τον ήξερα από το χωριό, η Έμιλι τον ήξερε λόγω συγγένειας. Ναι. Και μου λέει Ανδρέα, να σε γνωρίσω, η φίλη μου η Έμιλι, γεια σας, τι γίνεται, ξέρω εγώ, πήραμε μια φιλία, εντάξει, να βρεθούμε, να ειδωθούμε στο Τορόντο μετά από 2, 3, 4, 5 μήνες. Ειδωθήκαμε στο Τορόντο, του λέω... Ο γάμος που ήτανε? Στο Kitchener. Okay. Και ήταν τα γενέθλια της. Ήταν ένα κλαμπ, τότε λεγόταν Hotspurs. Ήταν στο Young and Eglinton, που είναι η αστυνομία τώρα, ένα μπλοκ west από το... Γνωρίζεσαι στο γάμο. Και τους λέω, και ειδωθήκαμε στα γενέθλια της στο Hotspurs. Τι κάνετε ρε παιδιά, τους λέω εσείς ως νεολαία? Εγώ, κοίταξε, τότε ήμουνα 20, 21, ήμουνα εν τω μεταξύ, ήμουνα της... Να πω, περιμένετε λίγο πριν προχωρήσουμε, εγώ θέλω και λίγο το δικό μου perspective. Το zoom που λες. Όχι, αυτό θέλω να ρωτήσω. Γνωρίζεσαι στο γάμο. Did he knew that it was... Όχι, let me tell you. Όχι, εγώ ήξερα. Όταν τον είδα, με τον φίλο τον άλλο που ήμασταν, για μένα ήταν συγγενής, αυτός ήταν χωριανή. So, είμαστε στο γάμο τώρα, ήταν 500 άτομα, γινόταν μεγάλα Kitchener γάμοι. So, είχαμε good time, χορεύαμε, είμαστε hanging out together, and then I see him dancing. Και λέω, oh my God, I'm going to marry that guy. And I said that to my friend. He goes, what are you talking about? I said, that guy. He goes, oh, I know him. I said, okay, come on here. Εγώ εκείνον τον καιρό, κοίταξε, 2021 μεγάλωσα στον Καναδά, ήμουνα του δεύτερη news της πιάτσας που λέμε του, με τις φιλενάδες έβγαινε έξω. Party. Ναι, 2021 ήταν bring it on. So, εν τω μεταξύ μίλησα με αυτόν τον κοινό φίλο. Γνωριστήκαμε με τον κοινό φίλο. Ως Κύπροι που είσαστε, δηλαδή, διότι κρατάτε αυτόν τον Κυπριακό, εγώ έγινα πολύ Καναδός. Τους λέει, κρατάτε αυτόν τον Κυπριακό, τι κάνετε, δηλαδή, στα πανεπιστήμια, τι κάνετε? Μου λέει, χορεύουμε. Πού του χορεύετε? Σε μια κυπριακή οργάνωση. Του λέω, παίρνετε και αρχάριους. Δεν μου αρέσει ο χορός. Παίρνετε και αρχάριους? Ναι, εντάξει, μέσα. Και αρχίσαμε και χορεύαμε μαζί. Κυπριακούς παραδοσιακούς χορούς. So, βρεθήκατε χωρίς να το ξέρετε. Χωρίς να το ξέρουμε, ήμασταν στο γάμο. Μετά, a week after the wedding, όταν μας ρώτησε αυτός τι κάνετε, ήταν τα γενέθλιά μου. Και του λέω του φίλου μου, tell him not to come to my birthday get-together. Και το birthday get-together ήταν στο Hot Spurs, στο disco. Between the two of us, did you plan to invite? Yeah, because I looked at him. Να πούμε το zoom που λες. Λέω σε αυτόν τον φίλο μας, ρε, του λέω, ποια είναι αυτή η γυναίκα που μου λες, είναι τα γενέθλιά της, μου λέει, τι γνώρισες, ήταν, του λέω, κοίταξε, γνώρισα κόσμο πολύ και το βράδυ, δεν θυμάμαι, πες μου, του λέω, τι να της φέρω για τα γενέθλιά της, πρέπει να της αγοράσω κάτι, ένα δώρο, έναν κάτι. Όταν τον έκαναμε invite. Ναι, μου λέει τίποτα, just be there. Εντάξει, μόλις μπήκα μέσα, η Έμιλι, μας λέει ο φίλος μας, η Έμιλι, ο Ανδρέας, γεια σας, το έτσι που κάνω, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα στα κλαμπς. Περνούσε μέσα στο κλαμπ, είχαν αυτόν το μπάσκετ με τριαντάφυλλα, long stem roses. Της λέω ένα τριαντάφυλλο, πληρώνω, happy birthday, δεν ξέρω αν το έχει ή το πέταξε ακόμα. Ναι, το έχω μέσα στο βιβλίο. Το τριαντάφυλλο. Αυτό το τριαντάφυλλο. Και ήταν το δώρο που της έκανα στα γενέθλια της. Αυτό. Ήταν η κίνηση. Ναι, ήταν το... Δεν ήθελε, νομίζω ήταν... Έπεσα, είναι τότε που έπεσε. Πάμε έξω. Μετά, εμείς είμαστε μια... Μετά γίναμε και με παππούδες, έχουμε 3 εγγόνια. Περίμενε να δεις. Μετά όταν γνωριστήκαμε, εγώ είχα μεγάλη παρέα, διότι είμαστε όλοι στο συγκρότημα. Χορεύαμε μαζί, ήταν περίπου 20-25 άτομα, βρεθόμαστε κάθε Σαββατοκυριακό, να πάμε έξω, να πιούμε καφέ. Ήμασταν πολύ, we had a good time. Και οτιδήποτε opportunity να κάνουμε party, να βρεθούμε. Στο σπίτι μου σήμερα, στο σπίτι σου αύριο. Είχαμε ένα party coming up στο φίλου μας αυτού, του κοινού φίλου,
Του λέω, you have to invite him. He goes, okay. So he tells them, it's a get-together, it's a party. Come. Okay. So what does he do? He brings a girl with him. Πήγαμε τη φιλενάδα μου ρε παιδιά, μου είπαν στην είναι party. Κοίταξε, όταν με καλέσα για τα γενέθλια της Έμιλης, είναι common sense πηγαίνω μόνος μου. Όταν μου λέει έχουμε party στο τάδε μέρος, πάω με τη φίλη μου. I think it's a common sense. Είναι common sense. Well, he had no idea. Δεν ξέρω ρε He had παιδιά, no idea. πήγαμε τη φιλενάδα μου. So long. Μπορεί αυτό να βοήθησε κιόλας λίγο να ζεσταθεί. Λέω, τι είναι αυτή, πού είναι αυτή. Ορίστε ζουμί. Γιατί την έφεραν αυτή. Έτσι αρχίσαμε ως φίλοι. Τα Κυπριακή. Όχι, Armenian. Πρέπει να αλλάξει λίγο. Ήταν η I can't remember her. Σούζη. Η Sue. Προσπαθά να θυμηθώ το επίθετο. Anyway, nice girl, but it didn't sit well with Σούζη me. Arabian. Yeah. And αυτό ήταν the beginning of a friendship. So we were all going out together. And somehow we kind of just developed. Κάνατε μαζί Κυπριακούς χορούς Ναι. και ιδιώματα. Συγκρότημα με την ΔΟΚ, Δημοκρατική Οργάνωση Κυπρίων, μετά συγκρότημα με την Κυπριακή Αδελφότητα, μετά συγκρότημα με την Κυπριακή Κοινότητα, μετά μεγαλώσαμε, φέραμε μαθητές μέσα. Οπότε ουσιαστικά η δικιά σας γενιά με το γονιό σας ήταν αυτοί που ξεκίνησαν όλα αυτά τα δρόμενα. Ναι. Και κάπως δημιουργήθηκε ένα socialize μεταξύ των Κυπρίων. Ναι. Να σου πω, παρόλο που ήμουν, κοίταξε, 20-21 χρονούς στον Καναδά όταν μεγαλώνεις πριν 50 χρόνια, ήταν δηλαδή η δισκοθήκη, το έξω, η παρέα, ήταν πολύ διαφορετικό από το τι είναι τώρα. Τώρα βγαίνεις έξω και λες ποιος θα με σκοτώσει, πότε θα με μαχαιρώσουν, πότε θα με κατάρρουν, είναι πολύ διαφορετικό. Άλλες εποχές, Ναι, εκείνες ειδικά τα 70's ήταν και πιο... Πολύ διαφορετικό. We had a good time. Για να παίξω μέχρι 2, 3, 4, 5 το πρωί, μου έλεγε η μάνα μου τι ώρα θα έρθεις νεαρέ, αργά. Πόσο αργά, δεν ξέρω. Ωραία, άλλες εποχές. Ήταν πολύ διαφορετικό. Και οι φίλοι και οι φίλες μας ήταν like 20-25 άτομα. Really good time. We enjoyed our early 20s. Let's just put it that way. Thank you for sharing your meet-up story. So, Το ζουμί. Το ζουμί και μ' άρεσε και λίγο τον Κώστα, έτσι είναι ωραία. Μετά βρίσκεσαι ξανά που έφερε και την φιλενάδα του τότε, την έφερε. Ναι. Και μετά πότε ουσιαστικά έγινε επίσημο. Με βοήθησε να πάρω δουλειά στην τράπεζα, διότι είχε μια γνωστή κοπέλα, ήθελα να πάρω δουλειά στην τράπεζα και με βοήθησε να πάρω part-time job. Ποιος? Μια γνωστή μου οικογενειακή γνωστή της μάνας μου, δική μου, μου λέει, ζητούμε, μου λέει, tellers, ξέρεις, έχεις ξέρεις κάποιον που θέλει να δουλέψει στην τράπεζα. Της λέω, κοίταξε, μου είπε εμένα κατά κρυβία, της λέω, εγώ δεν θέλω δουλειά στην τράπεζα. Της λέω, αλλά νομίζω μάλλον ξέρω, μπορώ να... Μου λέει, σε παρακαλώ, φέρε τους μέσα. Πηγαίνω στην Αμήλη, της λέω, κοίταξε, μια φίλη μου, η τάδε, ζητούν κόσμο να δουλέψει στην τράπεζα. Ενδιαφέρεσαι, μου λέει, ναι, σε πάρω μαζί μου. Τους έκανα introduce, ορίστε applications, εντάξει, ξέρω εγώ, και άρχισε η τράπεζα. Και μετά εγώ το πήρα αυτό ως opportunity, του λέω, I have to thank you, so I'll take you out to dinner. And that's how it started. That is true. That is true. That is true. Του λέω, oh my God, thank you very much. Now I have to repay, so I took him out to dinner. We went to, what's it called? My God. Τι Βοντσλέ. No. Πού? Δεν το θυμούμαι ακριβώς. Anyway, Πού ήταν? it was in that garden. Your first official, Your first official date. It wasn't a date, it was a friend date, you know? But that's kind of how it started. We just went out to dinner, and then slowly it developed into a relationship. And my father got back then, oh, what do you mean? You're dating, you can't be dating. So he was really pissed. He wouldn't let me go out, and we had that, typical Cypriot 50-year ago. Το πώς έγινε η κουβέντα όταν είμαστε heavily into dancing. Μας κάλεσε το Cyprus Society of Chicago Good idea. να πάμε να κάνουμε παράσταση στο Σικάγο. Yes. Είμαστε 13 άτομα, χορευτές.
12 χορευτές and our boss. Yeah. So, για να μπούμε στο αεροπλάνο της λέει ο πατέρας της, κοίταξε να δεις κάτι, δεν πρόκειται να ταξιδέψεις με αυτόν να πάει στο Σικάγο μόνοι σας, χωρίς δεσμό. Yeah. Ήσασταν και 18 Yeah. χρόνων εσείς. No, εγώ 22, εσύ 20. No, Andrea, εσύ 22, εγώ 19. Yeah. Yeah. Πηγαίνω να την πάρω από σπίτι να πάμε έξω για το βράδυ, είναι Παρασκευή. Βράδυ μου λέει ο πατέρας μου έτσι μου είπε, διαφορετικά you're not allowed να αφήσεις πάνω σπίτι. Πήγαμε. Έρχεται την ερχόμενη εβδομάδα, πάω να την πάρω το Σαββάτο, μου λέει για να πάμε έξω. Μου λέει ο πατέρας μου είπε, πάω πάνω. Πήγε με ένα διαμέρισμα πάνω στο Midland Lawrence. Βγήκα πάνω, του λέει έχεις πρόβλημα, ναι εντάξει θα την παντρευτώ. Του λέω ναι υπάρχει πρόβλημα, μπορούμε να πάμε έτσι κακόν τώρα. Συνοπτικές And this διαδικασίες. is exactly what happened. That was my proposal. Do you want to get married in front of my mother, my father? And I said yes. Ναι. Ο πεθερός μου λέει ναι, πρέπει να πάμε στον πατέρα σου, τη μάνα σου. Εν τω μεταξύ, εγώ το δαχτυλίδι το είχα αγορασμένο πριν ένα μήνα. Μέναμε στο αυτοκίνητο να πάμε στον πατέρα μου, εμάνα μου. Μέναμε στο Flemington Park τότε, απέναντι από το Science Center. 45 Kyrillou to be exact. 2607. Πάμε στον πατέρα μου, τη μάνα μου. Εντάξει, ήταν ιδιωτικός ο Κώστας. Εντάξει, συμπέθερε ιστορίες, το τι γίνονται σε έτσι περιπτώσεις. Λέω στο αυτιανή στον Κωνσταντίν. Του λέω, κοίταξε, του λέω, έχω το δάχτυλίδι να της πάει να της το δώσω τώρα ή να περιμένω που θα είμαστε μόνοι μας. Μου λέει, no, τώρα. Δεν είχε γόνατα, δεν είχε γόνατα τότε όπως κάνουν τώρα, one knee, two knees, ξέρω εγώ. Δεν υπήρχε έτσι πράγματα. Όπως βολεύετε κατά. Δεν ξέρω σήμερα θα μπορούσα να το κάνετε. No, μια χαρά είναι. So I got my ring and we were engaged. Και την επόμενη εβδομάδα πήγαμε στο Σικάγο. Έγινε μπροστά σε κόσμο το proposal. Well, πατέρας της, μάνας της, γιος της, μάνα μου, αδέρφια μου, ιστορίες, οικογένειες. Πριν πόσα χρόνια? 43. 1980. Well, we got married 83. It was 1981. 81. Και μετά από τόσα χρόνια, σήμερα πού σας βρίσκουμε σήμερα? Είμαι retired τώρα 6 χρόνια, έχουμε 3 εγγόνια, 2 γιους, 2 amazing νύφες, με 3 excellent grandchildren, 5-4 γέρα. And we're good. Very good. We're good. Life is good. Νομίζω δεν ήταν τόσο ωραίο όλο το story σας, έτσι, το πώς κλείνει σιγά σιγά η συνέντευξη αυτή και το πώς γνωριστήκατε, πώς σας έφερε η ζωή. Ήταν ενώ από μια τέτοια στενάχωρη στιγμή το 1974, πώς καταλήξατε σήμερα, που βρίσκεστε, τι καταφέρατε, γιατί πρέπει να θυμάστε και να επιβραβεύετε και τον εαυτό σας μετά από τόσα χρόνια και μετά από ένα τέτοιο δύσκολο ταξίδι όταν έχει να κάνει με πόλεμο μέσα, με δυσκολίες, με να προσαρμοστεί σε μια άγνωστη χώρα, να έχετε καταφέρει όλα αυτά που έχετε καταφέρει, που γνωρίζω κάποια πράγματα για τις ζωές σας και το τι έχετε καταφέρει και είναι αξιοθαύμαστο. Thank you. The biggest accomplishment is our family. Να σου πω, αρχίσαμε με πόλεμο διαφορετικά, θα είμαστε ένας Θεός ξέρει που θα είμαστε. Μπορεί να με βρισκόσαστε. Μπορεί να με βρισκόμαστε, μπορεί να είμαστε στην Κύπρο, μπορεί να είμαστε, ξέρω εγώ, πεθαμένοι στον πόλεμο, ένας Θεός ξέρει. Κανένας δεν μπορεί τώρα είναι τα κακά του πολέμου, τα καλά του πολέμου. Ο πόλεμος ήταν γεγονός να είμαστε σήμερα που είμαστε. Αν δεν υπήρχε ο πόλεμος, θα ήμασταν κάπου αλλού. Τώρα, εάν το κάπου αλλού είναι καλύτερο από το τι έχουμε σήμερα, κανένας δεν μπορεί να πει. Ούτε μπορούμε να πάμε πίσω να δούμε αν θα άλλαζε η ζωή μας, αν ήταν διαφορετική, πιο καλή, πιο κακή. We made the best of it. Το είναι, όπως έλεγα προηγουμένως, αυτόν το φαγητό μας κάνανε serve and we made the best of it. Πολύ ωραίο αυτό που είπατε. Ήταν ζωή η οποία was forced upon us and we made the best of it. And it's good. It's good. I'm so happy for you guys. Thank you. Σας βλέπω και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω γνωρίσει προσωπικά. Θα ήθελα να μου πείτε ένα μήνυμα. Ξεκινήσω με εσάς, κυρία Άντελη. Ένα μήνυμα που θα θέλατε να δώσετε σε αυτούς που μας παρακολουθούν, στη νέα γενιά, και αν έχετε κάτι να πείτε και
κάπως να το αφήνω πάνω σας. Δεν θα σας κατευθύνω, να σας πω να δω τι θα μας πείτε. Our biggest accomplishment είναι η οικογένεια που φτιάξαμε. Όταν μεγαλώνανε τα παιδιά μου, έχω 2 γιους, ο Πέτρος είναι 35, ο Κρίστοφερ είναι 30. Έκαναν την οικογένεια τους, σπούδασαν, τους βοηθήσαμε όσο μπορούμε to set them up for life. Ένα από τα biggest compliments που μου έδωσε ο μικρός ο γιος μου, ο Κρίστοφερ, ήταν πάντα αυτός ήταν overachiever. Ήθελε να κάνει περισσότερο, τελείωσε το γυμνάσιο πιο γρήγορα. Πήγε στο πανεπιστήμιο fast. Και έκανε, έβαζε anxiety in his life. Και του είπα, γε μου, slow down. You're still young. You have a lot of years ahead of you to be successful. And this sentence he said to me when we had that conversation really resonated with me. He said, Mom, you guys came to Canada when you were 13. You managed to educate yourselves, to get your jobs, to settle down, to create what I think a good life for yourselves. What's my excuse? So for me, I always see and compare, why shouldn't I strive for more? If my parents can make it, so can I. So the message that I have for the kids these days, the young 20-somethings, don't be anxious. Just take things as they come and also take these challenges as opportunities, because I truly feel the story we described is the story that gave us the strength to be who we are. And if we can combat some really bad things like the war, anything can be achieved. That's my message to the new generation. Ευχαριστώ πολύ. Εσείς κύριε Αντρέα, Εγώ είμαι κάπως... μια ευχή που σας θέλω. Ένα πράγμα το οποίο είναι... είμαι κατά κάποιον τρόπο περήφανος, αν θέλετε. Είναι το γεγονός ότι τα παιδιά μου, παρόλο που γεννήθηκαν, μεγάλωσαν στον Καναδά, αισθάνονται παραπάνω Κύπριοι από τους Κύπριους που γνωρίζω όταν πάω στην Κύπρο. Ο γιος μου ο μικρός, ο Χριστοφής, ακούει Ζαγορέο, Καζαντζίδη, Πάολα, Ρόκο. Το τραγούδι του είναι περήφανος να λέει είμαι Έλληνας. Μιλά ελληνικά, γράφει ελληνικά και τα 2 μου παιδιά. Είμαι περήφανος. Να κάνει από εσάς. Ναι. Εμείς το προωθήσαμε. Εμείς τους κρατήσαμε ότι είναι Κύπροι. Δεν ξέρουν. Δεν είναι παιδιά που λένε είμαι Κύπριος αλλά δεν ξέρουν που είναι Κύπρος. Λένε Κύπριος και είμαι Κύπριος και είναι περήφανοι ότι είναι Κύπροι. Δηλαδή μιλούν τη γλώσσα, την αγαπούν τη γλώσσα. Παράδειγμα χάρη, ο γιος μου ο Χριστοφής μου λέει, Dad μου λέει, δεν υπάρχει άλλη γλώσσα. Νομίζω να υπάρχει άλλη γλώσσα στον κόσμο που να μπορείς να εκφραστείς με το ίδιο πάθος που έχει η κυπριακή, η ελληνική γλώσσα. Είναι κάτι που κάναμε και είναι αυτό που λέω, είναι αυτό τώρα που είμαι παππούς. Προωθώ τα παιδιά μου να κρατήσουν αυτόν το κυπριακό, το ελληνικό μέσα τους. Μήνυμα μου εμένα προς την νεολαία, να είναι περήφανοι από το ποιοι είναι, από πού ήρθαν, όχι μόνο να λένε, με λένε Ανδρέα Ιωάννου και είμαι Κύπριος αλλά δεν μιλώ κυπριακά, δεν μιλώ ελληνικά, ξέρεις, ήταν η γλώσσα του παπά μου, όχι η δική μου. Να κρατήσεις το ποιος είσαι. We're very happy to see. I mean, we're not forcing our kids to do anything. We feel that we raise them in a way that they have their own free will to think for themselves. But one of the happiest days is when they told us that our little granddaughter, who is 5 years old, is actually going to Greek school. And at the beginning, she loved it. Now, just like any kid, maybe I don't want to go to Greek school, but she goes every Saturday. And this morning, we video chat with our little grandson, who is 1 year old, and I tried to sing to him through a video chat. I started singing this morning, Itsy Bitsy Spider, and my son goes, no. Oh. Now that he spends time with Papa, he knows, Perfect. And you see the little boy going like this, and he lights up.
And when I was trying to get his attention with Itsy Bitsy Spider, the minute I started singing that song, you see the face lined up and going like this. Είναι αυτό. Uplifting songs. No, είναι αυτό που λέω ότι κάναμε instill in our kids' brains, minds, καρδιές, who you really are. Yeah. Παρόλο που γεννήθηκε στον Καναδά. Και νομίζω αυτό θα είναι και όχι και μήνυμα, αλλά πρέπει να βλέπω ότι είναι και η ευχή σας. Absolutely. Ναι, στα παιδιά του Καναδά, παιδιά οποιασδήποτε χώρας που δεν είναι στην Κύπρο, προσπαθήστε να κρατήσετε το ποιοι είσαστε, your identity as a Κύπριο, not just the name. Ποιοι Κύπριο. That's right. Αυτό είναι το πιο όμορφο κλείσιμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το επεισόδιο.